Και εγώ και ο πρώην πρόεδρος ο Χάρης αποδεχθήκαμε με μεγάλη μας χαρά την πρόσκληση του Συλλόγου για να ετοιμάσουμε μία παρουσίαση ιστορικής αναδρομής για τα 90 χρόνια του Συλλόγου μας. Ο Χάρης θα μιλήσει μετέπειτα, αν και πρώην πρόεδρος. Εγώ, πρώην Γενικός Γραμματέας Επιπροεδρίας Δημήτρης Σιώρη, σας χαιρετίζω και βλέπετε τα γραφεία του Συλλόγου. Πάνω στο κόκκινο πανί γράφει 90 χρόνια και αριστερά ένας εμβληματικός πίνακας ελαιογραφίας του Ισαρέου Γιάννη Μητρόπουλου, που δείχνει τον ναό της Δέσποινας στην αρχαία Λυκόσουρα. Ο Κουρουνιώτης ο Κωνσταντίνος, αρχαιολόγος, με έξοδα της αρχαιολογικής εταιρείας έφτιαξε το σπιτάκι που είναι και μουσείο. Ήτανε τότε η εποχή που οργανωνόταν η περιοχή, απέκτησε αρχαιολογικό μουσείο με τις σπουδαίες ανασκαφές που έκανε ο Κουρουνιώτης στην περιοχή, και έκτοτε έχουν μείνει πολλά πράγματα άσκαφα και αδήλωτα, πράγματα που είχε πει ο Παυσανίας για αυτήν την πρώτη πόλη που είδε ο ήλιος, την αρχαία Λυκόσουρα, που θεωρείται και η αρχαιότερη πόλη του πλανήτη μας. Στο χάρτη φαίνεται η Λυκόσουρα και λίγο πιο κάτω το Ίσαρι, στα σύνορα της Νότιας Αρκαδίας με την Μεσσηνία. Το χωριό μας, σε μια παλιά απεικόνηση, αρχίζει να αναπτύσσεται τότε που ο Κουρουνιώτης έκανε τις ανασκαφές και τότε που φτιάχτηκε και το τρένο, η γραμμή Αθήνας-Καλαμάτας, και το χωριό, χάρη στις γνωριμίες επιφανών Ισαραίων τότε, απέκτησε σταθμό κάτω, χαμηλά, έτσι επέτρεπαν τότε οι υψομετρικές διαφορές. Θαυμάζουμε το χωριό από λήψη, φαίνεται πάνω ψηλά η Πλακίτσα και τα φτιαγμένα σπίτια στο κατάφυτο Ίσαρι. Εδώ είναι μία λήψη δικιά μου από την Αμπάρα και στο βάθος φαίνεται η Ελληνίτσα προς Ανατολάς και Νότια και ο γύλοφος του Αγίου Αθανασίου, και να μία εικόνα του τριπολιτσιώτη φωτογράφου του Κοποχόλη, που φαίνεται χαρακτηριστικά, γι' αυτό την δείχνω, ο δρόμος που δεν έχει πλέον ακόμα ασφαλτοστρωθεί και είναι μια παλιά, και ο ξενώνας δεν φαίνεται καθόλου, αλλά βλέπουμε τον Άγιο Νικόλαο. Εδώ άλλη μια άποψη από τα Κοτρώνια με τηλεφακό, που βλέπετε τον Καστανόλογο και στο βάθος το χωριό, και ο ξενώνας υπάρχει και διακρίνεται για όσους βλέπουν. Τα κυπαρίσια ψηλά είναι το κημητήριο του Αγίου Πέτρου. Να μια πιο σύγχρονη εικόνα στο κέντρο του χωριού, στην Μεγάλη Βρύση. Τότε είχε δημιουργηθεί και το πάρκινγκ και ένας ξενώνας και το κεφηνείο στο παλιό κελί της εκκλησίας. Εδώ μια εικόνα που πρωτοστατεί στο κέντρο το εκκλησάκι του Αγίου Νεκταρίου στα Βελέικα και ο γύλοφος του Αγίου Αθανασίου, και αυτό είναι το σπίτι αριστερά του Βασίλη του Κυριαζή και μια ανθισμένη απειδίτσα. Και να από ψηλά με ντρόουν μία λήψη που φαίνεται το χωριό από ψηλά, και μίλησα για το τρένο και θέλω να θυμηθεί κάποιος αριστερά το όνομα του κλειδούχου του τρένου. Ο Μένιος ο Κυριακόπουλος, με τις κόρες του έρχεται το τρένο, ψηλός. Ωραία φωτογραφία, Και αυτές οι ασπρόμαυρες φωτογραφίες που βλέπετε, εδώ φαίνεται η σύραγγα
Εδώ είμαστε στο πέταλο, εδώ κάτω, και από το πέταλο φαίνεται στο βάθος η πλαγιά των Ομοίων Ορών, η πλακίτσα δηλαδή, και δεξιά στο βάθος το Ίσαρι. Πρόμαυρες φωτογραφίες που παρουσιάζονται ίσως για πρώτη φορά στο κοινό. Εδώ είναι ένας Γιάννης Ρούσος και η εικόνα του σταθμού όπως ήταν στη δεκαετία του 50 και το Ίσαρι, η γνωστή πινακίδα, πρέπει να μπει στην πλατεία. Και να φωτογραφίες στο λαογραφικό, είχε μπει. Να φωτογραφίες πώς φαινόντουσαν τα καλτερίνια του όμορφου χωριού μας. Αυτός είναι ο Γιάννης ο Ρούσος ο ίδιος, και απέναντι είναι το καφενείο της Ολούς και μια εικόνα που φαίνεται η παλιά βρύση με τα καλτερίνια. Αριστερά είναι το σπίτι του Ξηρόκοστα και ανεβαίνοντας ένα κοτσιρέικο δεξιά και εδώ το σπίτι του Ξηρόκοστα. Τι ωραία, τα πλακόστρωτα, τι ωραία. Το δεξιά. Συγγνώμη. Ο φωτογράφος αυτών των φωτογραφιών που θαυμάσατε είναι ο Γιώργος Ρούσος του Γιαννάκη, Γιαννάκης Ρούσος. Πολέμησε ο πατέρας τους Βαλκανικούς και πέθανε. Επωνομαζόμενος George Bell, είναι ο γνωστός Ίνκι, ο σχεδιαστής των κόμιξ στη δεκαετία 50-60, έφυγε από τη ζωή του το 2000. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Γιώργο, ήταν ο πρώτος εικονογράφος της Marvel και ήταν ο πρώτος που σχεδίασε το γνωστό Captain America. Και ο Captain America και τον Hulk και αγαπούσε το Ίσαρι, είχε σχέσεις. Τον βλέπετε εδώ ακριβώς, νέο, όταν φωτογράφιζε όλα αυτά που είδατε στο ναό της Δέσποινας στην αρχαία Λυκόσουνα, να ο George Bell, και όλα αυτά να σας αποκαλύψω ότι ήρθαν στα χέρια μου από την κόρη του, την αείμνηστη Μαρή Ρούσος, έφυγε από τη ζωή πέρσι, γιατί η γιαγιά επάνω που φαίνεται λέγεται Ελένη Ρούσος και ήταν αδερφή του Κολιόγιαννη, του Γιάννη του Κολιόγιαννη, ήταν Σιωροπούλα. Και αυτή ψάχνοντας στο ίντερνετ βρήκε Σιώρης και άρχισαν μια αλληλογραφία που αποδείχθηκε τρανή, γιατί μπόρεσε και μας έστειλε, κοιτάξτε αυτή την εικόνα, είναι φωτογραφία δικιά του όταν επισκέφτηκε το χωριό ο καλλιτέχνης George Ρούσος ή George Bell. Και εδώ είναι μια πολύ ωραία εικόνα. Αν ήταν εδώ μαζί μας ο κύριος Κουτσός, θα μπορούσε να μας εξηγήσει ποια σπίτια φαίνονται. Νομίζω ότι πίσω φαίνονται τα κυπαρίσια του Σμυρνή και είμαστε κάτω από τα Σιωρέικα και κάπου εδώ που θα σας δείξω φαίνομαι και εγώ, για να δείτε ότι έχω σχέση με το χωριό, νεογέννητο ο παπάς μου και η μαμά μου στη βρύση της Παναγίας. Παρατηρήστε. Και εδώ με την οικογένεια Κατσέπα κατεβαίνουμε προς την Παναγία. Η ανάγκη και η επιθυμία των συμπατριωτών μας για διάφορους λόγους είχαν μεταναστεύσει εκείνον τον καιρό, με πρώτους τους Μεντέους, να συναντιόνται και να αναπολούν το Ίσαρι, οδήγησε στην ίδρυση του συλλόγου. Ένας σύλλογος που διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στο πέρασμα του χρόνου, τόσο στην πορεία όσο και στα πραγμένα στο χωριό. Ιδρύθηκε το 1934 και την πρωτοβουλία για την ίδρυσή του την είχαν ο Παρασκευόπουλος Καράς και ο Γρηγόρης Καραλής. Το πρώτο καταστατικό εγκρίθηκε από το Πρωτοδικείο της Αθήνας στις 20 Απριλίου του 1934. Η πρώτη γενική συνέλευση έγινε Ιούνιο του 1934 στην αίθουσα Εμποροϊπαλλήλων Αθηνών και το πρώτο διοικητικό συμβούλιο απαρτιζόταν με πρόεδρο τον Δημήτρη Στασιόπουλο, αντιπρόεδρο τον Ιωάννη Ρούσο, γενικό γραμματέα τον Αργύρη τον Κότσιρα, ταμείας ήταν ο φαρμακοποιός Γρηγόρης Καραλής,
μέλη ο Κουτσουμάρης, ο Παρασκευόπουλος και ο Τσαντήλης ο Απόστολος, ο Μεταξωτός. Χαρακτηριστική ήταν η ομιλία του Γρηγόρη Καραλή στην πρώτη συγκέντρωση. Είπε: «Η ιδέα της ίδρυσης του Συλλόγου υπήρχε ανέκαθεν διακεχημένη σε όλων μας τας διανοίας. Κανένας όμως δεν είχε την πρωτοβουλία να την θέσει σε ενέργεια, έως ότου εσχάτως ευρέθη τέλος ο εκτελεστής της. Και αυτός είναι ο συμπατριώτης μας Παρασκευόπουλος, ο οποίος λαβώνεν συνεχεία το λόγο ετώνησε ότι ο ιδρυθισόμενος σύλλογος πρέπει να είναι καθαρός πατριωτικό σωματείο, να ίσταται μακράν της πολιτικής, να συζητεί και να εξετάζει θέματα αποκλειστικά που ενδιαφέρουν το χωριό και να αποβλέπουν αυτά στην αλληλεγγύη των μελών του. Πρώτη δαπάνη του Συλλόγου ήταν η κατασκευή και τοποθέτηση ηρώου στο Ίσαρι στην κεντρική πλατεία. Παλιά το ηρώο βρισκόταν στο προάβλιο του ναού του Αγίου Νικολάου και μετεφέρθη στο γνωστό αλόνι που κατασκευάστηκε εκείνη την εποχή. Κάπως έτσι ήταν η όψη του χωριού όταν ξεκίνησε ο Σύλλογος να λειτουργεί και εδώ φαίνεται μια σιωροπούλα να πηγαίνει νερό και δεξιά μικρά παιδάκια μετά την κατοχή και να μια εικόνα κολάζ η οποία δείχνει πώς ήταν παλιά ο ναός και πώς είναι περίπου στις μέρες μας και πώς είναι αυτή η εμβληματική φωτογραφία που άρεσε σε πολλούς με τα καλντερίμια και πώς αυτά τα καλντερίμια που θαυμάζουν στα αρχοντοχώρια της Γορτινίας, τη Μιτζάνα, Τσερμίσια, Λαγκάδια, τα καλντερίμια βγάζουν φωτογραφίες οι τουρίστες και εμείς δεν έχουμε πολλά καλντερίμια να δούμε. Μακάρι να το κάνουμε κάποτε με πλάι στο χωριό, θα είναι ωραίο. Το όνομα του συλλόγου ήταν Άγιος Νικόλαος. Μεγάλη χάρη του, ο Άγιος Νικόλαος, ο θαυματουργός, βλέπουμε και την σημαία του συλλόγου στα 1934 και ανθοστόλιστη η εικόνα του Αγίου στο εσωτερικό του περίλαμβρου ναού. Εκείνη την εποχή τα παιδιά του Ίσαρη πήγαιναν στο σχολείο και εδώ είναι μία εικόνα ζωγραφισμένη από τον Γιώργο τον Ζορμπά που την έχει ενεχειρίσει στο Σύλλογο ο Πανοσολογιότατος Αρχιμανδρίτης Νεκτάριος Γιώργολας και πάνω εδώ φαίνεται ο Παντελής Σωσιώρης και ο Δημήτρης Σωσιώρης και άλλοι κλωστές. Ήμουνα κι εγώ εκεί. Πού είσαι εκεί, παιδί? Δεν είναι στο στήλ σου. Αυτό το άσπρο εκεί εγώ ήμουν. Πόσο χρόνο είσαι? Και αυτό τεσσάρων. Αυτή και εσύ είσαι. Τεσσάρων ήμουν. Ένα χειροκρότημα για την παρουσία. Πολύ ωραία ήσουν. Πολύ ωραία ιδέα. Στην δεκαετία του 40 ο Σύλλογος αδράνησε και επανειδρύθηκε το 52 με πρωτοβουλία συμπατριωτών μας στην Αθήνα και με πρώτο πρόεδρο τον εμβληματικό Αριστοτέλη Κουτσουμάρη και έκτοτε ξεκίνησε να δραστηριοποιείται. Μία ιστορική εικόνα και κάποιοι μπορεί να αναγνωρίζουν συγγενείς τους εδώ μέσα. Είναι ο Ανδρέας ο Μποζιώτης εδώ, ο φαρμακοποιός ο Καραλής. Εγώ διακρίνω και το κεφάλι του πατέρα μου, του Φώτη του Σιώρη, πρέπει να ήταν πριν πάει στρατό. Η επαναλειτουργία λοιπόν άρχισε το 52 με πρόεδρο τον Κουτσουμάρη, τότε ήταν αρχηγός αστυνομίας πόλεων. Εμβληματικός δικηγόρος και με πολλές γνωριμίες, άοκνος λάτρης του χωριού μας, έκανε και ταξίδια στο εξωτερικό για να συλλέξει χρήματα για κοινοφελείς σκοπούς στο χωριό, κατασκευή δρόμων και κοινοφιλών έργων. Ο αντιπρόεδρος τότε ήταν ο Τάσος ο Παρπαΐρης, διευθυντής του Γενικού Λογιστηρίου του Κράτους,
τον ήξερα τότε προσωπικά, είχαμε μία σχέση συμπεθεριού και ήταν ο άνθρωπος που μου βάζε να γράφω εκθέσεις όταν ήμουν Τετάρτη Δημοτικού, να του τις πηγαίνω κάθε φορά που του πήγαινα τα ρούχα που έγραφε στον πατέρα μου. Σημαντική παρουσία στα μέλη είναι ο Αθανάσιος Χιώρης, δικηγόρος, γιος του Ιωάννη, θα μιλήσω για αυτόν, που ήταν εμβληματικός τύπος και τον χρησιμοποιούσε ο σύλλογος στις χωροεσπερίδες σαν κομφερασιέ, ο Αθανάσιος Χιώρης. Η Trans to the Family. Η Trans to the Family, yes. Εδώ, να ο Παρπαΐρης, ο συμπέθερος, ναι, είχε μια αδερφή, την Αγγελική, που είχε παντρευτεί τον Στέφανο Λάμπρου, που ήταν αδερφός της μάνας του πατέρα μου. Εδώ είναι ένας Οικονομόπουλος αυτοκινητιστής, να ο Θανάσης ο Σιώρης, γιος του Γιάννη, ο μεταξωτός, πάντα στις εκλογές έβγαινε πρώτος ο Τσαγκίλης, αλλά ποτέ δεν ήθελε την προεδρία και άφηνε κάποιον άλλον, ήταν μόνιμος αντιπρόεδρος, όπως και ο Καραλής, αείμνηστος και σπουδαίος, από τους σπουδαιότερους Ισαραίους της γενιάς του, μόνιμος ταμείας τα περισσότερα χρόνια του συλλόγου. Ο Κουτσουμάρης ήταν πρόεδρος για 12 έτη, από το 54 μέχρι το 66, και τον φωνάζανε στο χωριό Τέλη. Ήτανε ο κύριος Τέλης, από το Αριστοτέλης, του Εύανδρου Ίσαρη. Το Ίσαρη το λέμε Εύανδρο, γιατί από εκεί προερχόντουσαν καλοί άνδρες. Δεν έδιναν μεγάλη σημασία στο θηλυκό στοιχείο, γιατί και όλα τα γενεολογικά δέντρα ήταν όλα τα ανδρικά ονόματα. Άνδρα στα αρχαία σημαίνει άνθρωπο, δεν σημαίνει άνδρα. Και άνδρος είναι μισή πελκυκλάδα. Έχουμε, σαν αρχηγός αστυνομίας, είχε μπορέσει να διασφαλίσει ηματισμό και παροχές ειδικής μέριμνας από την Ούντρα ή Ούνρα του ΟΗΕ, δηλαδή μια επιτροπή περίθαλψης και αποκατάστασης φτωχών μετά τον πόλεμο. Ερχόντουσαν κονσέρβες στο χωριό, είδη υμνητισμού, τα οποία ήταν βέβαια δεύτερο χέρι, αλλά ήταν όλα καθαρά, διπλωμένα, σιδερωμένα και τα μοίραζαν οι παπάδες του χωριού. Γιατί... Μια επιτροπή γινότανε και τα μοίραζαν. Χαίρομαι που είστε μάρτυρας. Βεβαίως, και το ξέρω και είχα βρεθεί κιόλας. Και ήμουνα παιδί και είχαμε πάρει ρούχα. Ξέρω. Ακούσατε. Και ξέρω και άλλα πολλά. Και στο σχολείο δεν ήταν. Στο σχολείο ήταν από άλλο. Εδώ είναι μια φωτογραφία. Μπορούμε να διακρίνουμε πάλι τον αείμνηστο Κουτσουμάρη, τον Απόστολο τον Παρπαΐρη, τον Καραλή. Να ο Παρασκευόπουλος με την κορούλα του, καθηγήτρια στο Λύκειο, η Νίκη, μαθηματικό στο Λύκειο της Αριανής, την θυμάμαι, και ο πατέρας της που ήταν διευθυντής ταχυδρομείων. Εδώ βλέπω και τον ονό της αδερφής μου, τον Γαλάνη, τον Χρήστο Βαστέο. Εδώ είναι ο Μπέης ο Θόδωρος, μικρός, δίπλα είναι ο Νίκος ο Σιώρης και εδώ είναι ο Φώτης ο Σιώρης. Βελής εδώ ο Άγγελος, Βελής ο Δημήτρης εδώ. Και άλλοι πολλοί. Να και ο Παρπαΐρης εδώ και ο Ποζιώτης, ο δημοδιδάσκαλος και γραμματέας της κοινότητας για πολλά χρόνια, σπουδαίος και αυτός άνθρας. Και να μια ωραία φωτογραφία που φαίνεται μια αντιπροσωπεία του Συλλόγου των Ισαραίων σε πατριωτική εκδήλωση μπροστά από το άγαλμα του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, του στρατηγού, που εκείνον τον καιρό το άγαλμα ήταν προς την πλευρά στο τέλος της οδού Κολοκοτρώνη και έδειχνε προς την οδό Ομήρου, το χέρι του,
ενώ τώρα έχει μετατοπιστεί και το χέρι του δείχνει προς την οδό Αμερικής. Τίποτα τυχαίο. Και το τυχαίο είναι ότι σημεοφόρος είναι ο πατέρας μου, ο Φώτης ο Σιώρης Ράφτης. Όμορφος. Εδώ είναι μια πάλι εμβληματική εικόνα, γλέντι στο κάτω αλόνι στα Βελέγια, στο αλωνάκι. Συγγνώμη, το θέλετε. Το θέλουμε, μας καλάζει. Εδώ είναι ο Καρσιλαμάς, ο πατέρας της Λάμπρου της Σούλας, ένας Γιώργος Σιώρης που έφυγε στην Αυστραλία, ο Θήμιος ο Σιώρης ο παππούς μου, ο Κατριβάνος μεταχυδρομικός, ο παπάς του Γιώργου του Κατριβάνου, ο παππούς του και άλλος Κατριβάνος, αυτός είναι ο Βίλης ο Ξηρόκοστας, ο Ανδρέας ο Κατριβάνος, αδερφός του Κατριβάνου, αυτός είναι Παναγιώτης Κατριβάνος, και αριστερά εδώ είναι ο πατέρας του Φώτης ο Σιώρης. Όλοι κουστούμαρισμένοι γιατί έχουν φύγει από ένα γάμο που έγινε στα Αστάλα και συνεχίζουν το γλέντι στο κάτω αλόνι του χωριού. Οι παλιοί ξέρουν και καταλαβαίνουν. Στο αλωνάκι, έτσι το λέγαμε. Αλωνάκι στα Βελέικα. Που έχει γίνει το Ιετρισσάκι. Και βλέπετε πίσω όμορφη εικόνα τα αρχοντόσπιτα του χωριού κάτω από την Μεγάλη Βρύση. Εδώ που κάνει λάθος κάποιος που σημείωσε 1972 το Διοικητικό Συμβούλιο, γιατί μπορεί να είναι μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, αλλά εδώ στο κέντρο είναι τιμόμενο πρόσωπο σε αυτό το τραπέζι ο Γιάννης ο Ξηρόκοστας, ο διάσημος ζωγράφος, δίπλα στον Καραλή. Εδώ φαίνεται ο Κυριακόπουλος, αυτός που έχει γράψει πριν 50 χρόνια και πλέον το βιβλίο «Το Ίσαρι» που αντλούμε πολλά στοιχεία για την ιστορία του χωριού. Εδώ είναι ένας Μασούρας, Κώστας. Ο Κώστας ο Μασούρας, ο Ξηρόκοστας ο Βασίλης. Και εδώ είναι ο Βασίλης ο Ξηρόκοστας. Και ο Ανέσιος ο Ρούσος, ο Κυριακόπουλος, ο Καραλής, ο Ξηρόκοστας. Αυτός είναι ο Νίκος ο Σιώρης Εφοριακός, ο Χιλοπίτας, και ο άλλος ο Σιώρης. Ο Ζων Ξερόν είναι ίσως από τους καλύτερους αφηρημένους ζωγράφους της Αμερικής. Έργα του, όπως αυτά που βλέπετε, του 1933 άλλο, του 1941 άλλο, φυλάσσονται στο Μουσείο Guggenheim στη Νέα Υόρκη και είχε κάνει μια δωρεά στην Εθνική Πινακοθήκη 2 έργα που υπάρχουν και κοσμούν το όνομά του, αλλά είχε έρθει τότε το 1967 να δώσει διαλέξεις στη Σχολή Καλών Τεχνών και είχε έργα του παρουσιάσει στο Ζάπιο Μέγαρο. Ζαν Ξερόν λοιπόν, και να κάποιοι μαθαίνουν. Ας μεταφερθούμε λοιπόν τώρα στα 1900, τότε που είχε αρχίσει η μετανάστευση και πολλά νέα παιδιά έφευγαν από το Ίσαρι. Εδώ είναι ένας δρόμος του Μπρούκλιν στην Νέα Υόρκη. Αφήσανε τι? Αφήσανε ένα τέτοιο τοπίο. Εδώ είμαστε στο Πέταλο και κοιτάμε κάτω το κακόρεμα και βλέπετε τα περιβόλια των Ισαραίων και εδώ πάνω ο δρόμος για να πάει πίσω προς του Βάστα. Ήταν κατάφυτο το χωριό, τώρα βέβαια όλα αυτά έχουν γίνει πράσινη θάλασσα, αλλά τότε καλλιεργούντο και φτωχικά ξεφτωχικά οι άνθρωποι πορευόντουσαν και πολλοί από αυτούς φτάσανε στη Νέα Υόρκη. Μπορεί στο βάθος κάποιος Ισαραίος ή Ισαραία να κυκλοφορεί σε αυτή την εικόνα. Κάποιοι επανήρχοντο φέρνοντας δώρα και δολάρια στους παραμένοντες. Αυτός εδώ από πανηγύρι του Μάη Νικόλα είναι ο Κολιόγιαννης Σιώρης, Βασίλης Ξηρόκοστας, Νίκος Σιώρης, Τούκουρης και τα δυο του παιδιά, και αυτός είναι Ρούπας ο Παραλιάς, ο Ρούπας ο Παραλιάς.
είχε πάει στην Αμερική. Εδώ είναι από τις πιο παλιές φωτογραφίες που έχουμε του 1930. Μπορώ να αναγνωρίσω εδώ έναν κοινοτάρχη, τον Λιμπερόπουλο, γιατί σταμάτησε πια να είναι το Ίσαρι πρωτεύουσα της Λυκόσουρας, έγινε κοινότητα. Και άλλη μια φωτογραφία για να δείξει ότι οι αναπομείναντες Ισαραίοι που δεν πήγανε ή δεν πρόλαβαν να πάνε στην Αμερική, καλά περνούσαν και στο χωριό τους με τις αγροτικές τους εργασίες και με ό,τι μπορούσε ο καθένας να καταπιάνεται. Υπήρχαν και Ισαραίοι που είχαν αρκετά χρήματα στην Αμερική, όπως αυτός ο γιος του Κολόγιαννη, ο Βασίλης ή Βίλχεμ Σιώρης, είχε πολεμήσει στους Βαλκανικούς πολέμους, ήρθε δηλαδή νέο παιδί, πολέμησε και ξαναγύρισε και έφτιαξε μία από τις πιο διάσημες ρωτισερί στην Steinway Avenue, στην Αστόρια της Νέας Υόρκης. Υπήρχε μία εμβληματική εφημερίδα, η Ατλάντης, στην οποία οι Ισαραίοι έδιναν άρθρα και δημοσιευόντουσαν νέα από το χωριό, γιατί υπήρχε ένας συνασπισμός στην Ουάσιγκτον με αντιπροσώπους στη Νέα Υόρκη ανθρώπων που είχαν φτιάξει μια αδελφότητα, την αδελφότητα των Λυκοσουραίων στην Αμερική. Εδώ μπορούμε να διακρίνουμε μια ανακοίνωση του 1903. Δηλαδή, είμαστε πολύ νωρίς στον περασμένο αιώνα. 1903 έχουν μαζέψει $250 για να φτιαχτούν οι μαντρότυχοι στο νεκροταφείο του χωριού πάνω στον Άγιο Πέτρο. Δύο πράγματα πρέπει να δώσουμε στα παιδιά μας. Ρίζες για να ξέρουν πού είναι το σπίτι και φτερά για να πετάξουν μακριά. Αυτοί οι άνθρωποι με δωρεές, με χορηγίες, με χορούς, με γλέντια και εράνους μπόρεσαν και μάζεψαν σεβαστό ποσό χρημάτων που το παρέδωσαν στο χωριό και ανοιγέρθη το πετρόχτιστο σχολείο πάνω στην Αμπάρα. Εδώ Ισαραίοι, Λυκοσουραίοι που γιορτάζουν τον ερχομό της νέας χρονιάς κάπου στα τέλη της δεκαετίας του 30. Μέλη αυτού του συλλόγου είναι ο Βασίλης ο Ρούσος με τη γυναίκα του Πινελόπη, ο Γιώργος ο Ρούσος που έχει στην υιοθεσία του τον George Bell, αυτόν με τις φωτογραφίες, με τις δυο του δίδυμες αδερφές. Αυτοί ήταν μέλη της αδερφότητας Ισαραίων Λυκοσούρας στην Ουάσιγκτον. Αυτοί που έδωσαν χρήματα και για άλλους σκοπούς και για να φτιαχτεί κάπως η εκκλησία, ευεργέτες, χορηγοί, και φαίνεται καλοπροαίρετα εδώ αριστερά ότι οι καλοτημένοι αυτοί οι Ισαραίοι μεγαλουργούσαν στην Ουάσιγκτον, στη Βοστόνη, στη Νέα Υόρκη, ο Γεώργιος Ρούσος, ο Γιαννάκης Ρούσος και αυτός είναι ο Ρούπας, ο Παραλιάς, που τον βλέπετε εδώ με τη σύζυγό του, την Κωνσταντίνα. Δεν μπορείς να πεις ότι αυτοί οι καλοντημένοι άνθρωποι δεν είναι μία Ισαραίικη μαφία. Δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι φύγανε φτωχοί, ξυπόλυτοι και κοιτάξτε τα κουστούμια τους. Εδώ είναι ένας Δημήτρης Ρούσος, εδώ είναι ένας Τσαντίλης, αυτός είναι ο Ρούπας, ο Παραλιάς. Συγγνώμη, ναι. Η πιο παλιά φωτογραφία της σημερινής μου παρουσίασης για να δείξει Ισαραίους να γλεντάνε είναι στο περιβόλι του πατρικού μου σπιτιού. Φαίνεται η οικογένεια του
Παπαθανάση του Σιώρη. Ο Παπαθανάσης έχει πεθάνει το 11, η χείρα του, η Βουρνά, η Κατερίνα, ο γιος της, ο Παντελής Σιώρης, εμβληματική προσωπικότητα, λοχαγός γαριβαλδινός σε 4 πολέμους, στην Κρήτη, στον Ελληνοτουρκικό πόλεμο, στους Βαλκανικούς, και εδώ είναι ο παππούς του Δημήτρη του Σιώρη, που έχουμε ο Σιώρη Δημήτρης, και πίσω είναι ο πατέρας του Θόδωρου του Πέρου. Εδώ φαίνεται ο δήμαρχος τότε Λυκόσουρας, ο Σιώρης, ο Νικήτας, και ο γιος του ο γιατρός, και εδώ γλεντάνε ίσως κάποια νίκη μετά τους Βαλκανικούς πολέμους. Εδώ ήθελα να σας δείξω ότι το σχολείο φτιάχτηκε από εράνους που είχε ξεκινήσει ο Ασημάκης ο Σιώρης στην Washington District Columbia, και άλλη μία εικόνα με παλιούς. Εδώ μπορούμε να διακρίνουμε πάλι τον Παραλιά, τον Ρούπα. Εδώ είναι ο Βελής μικρός ο Δημήτρης, και αυτός είναι ο Μπέης, ο Θόδωρος ο Μπέης, στα χέρια του πατέρα του Γρηγόρη. Ενώ επάνω είναι τσαντιλοκόρες και τσουτσουμπρέι. Κάτω που είναι ο Μαριανάς. Ναι. Με το καπέλο. Με το καπέλο. Που έπαιζε κλαρίνο. Αυτός είναι Τσαντιλοδημήτρης, και αυτός Ρούπας, και αυτός Ρούπας. Αυτός πρέπει να είναι ο Καραμελάς. Είναι η εικόνα του 1933 από πανηγύρι. Τελικά έχει αναρτηθεί μία μαρμάρινη πλάκα με το 1933. Το χωριό έχει αυτό το δημοτικό σχολείο που τέλειωσε η λειτουργία του στη δεκαετία του 70. Ο σύλλογος μας όλα αυτά τα 90 χρόνια προσφοράς, πάντα στις συγκυρίες κάθε περίοδου, στάθηκε επάξια στο ύψος των σκοπών του. Πρόεδροι έκτοτε διετέλεσαν η αείμνηστη Στέφανος Κότσιρας, γυμνασιάρχης, Νίκος Τίγκας, Σπύρος Κατριβάνος, διευθυντής του Υπουργείου Παιδείας, ο Νίκος ο Σιώρης, για πολλά χρόνια, πάνω από 17, ο Ανδρέας ο Ρούπας, σπουδαίος, ο Ανδρέας Μεντής και ο Σπύρος ο Σιώρης. Πιο σύγχρονοι είναι ο Μπέης, ο Γιώργος ο Μεντής, ο Ηρακλής ο Αποστολόπουλος, ο Δημήτρης ο Σιώρης, που θα ήθελα να το χειροκροτήσουμε, και ο Χαράλαμπος ο Ασημακόπουλος, και ο κύριος Αλέκος Γρηγορίου, και ο κύριος Παναγιώτης Λάμπης. Εδώ μία εικόνα να φαίνεται ο Κότσιρας, ο Κατριβάνος ο Σπύρος, ο Μπέης, ο Μεντής, πίσω ο Ανδρέας ο Ρούπας, ο Μεντής, ο Ρούπας και ο Σιώρης, νέος, όμορφος και αηφέλης. Μαύρο μαλλί. Ένα σπουδαίο έργο του Συλλόγου ήταν η δημιουργία του Ξενώνα δίπλα στον Ιερό Ναό του Αγίου Νικολάου. Εγκαινιάστηκε το 1977 επί προεδρίας Στέφανου Κότσιρα. Κάποιες εικόνες από τα εγγένεια. Και να που υπάρχει μία πλάκα στο οικόπεδο δωρεά των κληρονόμων Ανδρέα Στρικλή, με αρχιτέκτονα τον αείμνηστο Απόστολο Παρπαΐρη, το Διοικητικό Συμβούλιο τότε, Κότσιρας, Σιώρης, Τόμπιας και όλα αυτά, μεγάλοι ευεργέτες, 280 πανταχού διαμένοντας Ισαραίοι δωρητέ και 95 φίλοι του Συλλόγου, μη Ισαραίοι, δόρισαν αυτό τον εμβληματικό ξενώνα που θα θέλαμε πάντα να μένει ανοιχτός, να φιλοξενεί Ισαραίους και επισκέπτες με τον καλύτερο τρόπο. Τα επόμενα χρόνια υποδομής έρχονται να συμπληρώσουν τη δράση του Συλλόγου. Αναμφίβολα λοιπόν η ίδρυση αυτού του επιβλητικού πανέμορφου ξενώνα, η εξασφάλιση με γεώτρηση άφθονου νερού,
είναι από τις επιτυχίες του Συλλόγου και εδώ ο Σπύρος ο Σιώρης, που τότε έβγαζε μια εφημεριδούλα με τα νέα του Συλλόγου, βλέπω εδώ πάνω Φιδίου 11 τα γραφεία, δεν είναι αυτά τα γραφεία, ήταν γραφεία κάποιου δικηγόρου Ισαραίου, που εκεί γινόντουσαν διοικητικά συμβούλια. Ο Σιώρης είχε πολλές γνωριμίες, ήταν πρόεδρος της Προσπέρτ, δηλαδή δούλευε στην ελληνική ραδιοφωνία τηλεόραση. Είναι ο άνθρωπος που μετέφερε το πανηγύρι από το Αλόνι πάνω στο σχολείο τον 15 Αύγουστο, διοργάνωσε εκδρομές και προχωράμε. Ακολούθη η απόκτηση ιδιόκτητων γραφείων στην Αθήνα, Ερμού 64. Αυτά τα γραφεία στοίχησαν 2.800.000 δραχμές και ταμείας τότε που μάζευε τα κουπόνια των δωρεών ήταν ο Θεόδωρος ο Μπέης, ο οποίος μόνος του είχε μπορέσει από πόρτα σε πόρτα να μαζέψει 1.300.000. Να ο Μπέης, να ο Μεντής και μπροστά μας ο Ανδρέας ο Μεντής, επί προεδρίας του αγοράστηκε αυτό εδώ το ιδιόκτητο γραφείο. Έχουμε λαογραφικό μουσείο που ιδρύθηκε επί προεδρίας Δημήτρη Σιώρη, η τοποθέτηση αυτόματου εξωτερικού απεινιδωτή και φορητού καρδιογράφου στο Ξενώνα, προσφορά ευεργεσίας, η τοποθέτηση νέας γενιάς αλεξικέραυνου στον Άη Νικόλα, η πλακόστρωση δρόμων, το στέκι νεολαίας, το πάρκινγκ, Μαντρότυχη, αναθεώρηση του καταστατικού του Συλλόγου το 2007, βραβεύσεις μελών, πανηγύρια. Εδώ εικόνες από τα εγγένεια της γεώτρησης του νερού κάπου στις αρχές του αιώνα, επί προεδρίας Θεόδωρου Μπέη, εγγένεια έβρεσης νερού με παρουσία πολιτικών αρχών, Τατούλης, ο Γιαννόπουλος, ο Μπέης, ο Σάββας ο Κυριαζής, ο Ντόρτας, ο Κυριαζής, ο Πάτερ Νεκταρής. Και εδώ να ξέρετε για όσους καθυστέρησαν ότι ήρθε στον χώρο μας για να χαιρετήσει τα 90 χρόνια ίδρυσης του Συλλόγου ο βουλευτής Αρκαδίας του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Παπαϊλιού, και έχετε την καλημέρα και τις ευχές του. Και με χαρά βλέπω τον κύριο Φίλανδρο να παρακολουθεί. Εδώ κοιτάξτε πώς ήταν ο σταθμός της αστυνομίας πόλεων παλιά στο Αλόνι και πώς μπόρεσε να μετατραπεί σε λαογραφικό μουσείο. Μία εικόνα από τα εγγένεια τον Αύγουστο του 2006 με ευεργέτες και χορηγούς τον καθηγητή Πέρο Σιώρη, σπουδαίο χημικό του Πανεπιστημίου της Ουάσιγκτον και λάτρη του χωριού, με τον Δημήτρη το Σιώρη και η παρουσία του Παναγιώτη του Κυριαζή, ο οποίος θεωρείται ευεργέτης του χωριού γιατί έδωσε το στέγαστρο στο ψοχλήσι του Μάη Νικόλα, που καθόμαστε από κάτω για να κάνουμε το πανηγύρι του Μάη Νικόλα κάπου στις 9 Μαΐου κάθε χρόνο. Θέα το πανηγύρι του Μάη Νικόλα από τα Κοτρώνια και να το στέγαστρο του Παναγιώτη του Κυριαζή και πάνω ψηλά, πανέμορφο, το χωριό. Τότε η περιοχή ήταν καταπράσινη, μια πράσινη θάλασσα, γιατί όπως θα δείτε εδώ σε μία εικόνα από ψηλά, από τον International Space Station, τραβηγμένη στις 24 Αυγούστου του 2007, ο διαστημικός σταθμός σκανάρει και βλέπει τη Νότια Ελλάδα και βλέπετε τους καπνούς, όλη η Νότια Ελλάδα παραδομένη στις μεγάλες πυρκαγιές
το Ίσαρι είναι κάπου εδώ, είναι οι φωτιές της Ηλίας και οι φωτιές από τη Μεγαλόπολη που έχουν περικυκλώσει το χωριό το 2007. Όλα αυτά. Ένα επίσης σπουδαίο έργο είναι η δημιουργία της διαδικτυακής σελίδας του Συλλόγου για να μπορούν να επικοινωνούν απανταχού τις λύσεις του Ισαρέη. Την χειρίζεται ο γραμματέας του Συλλόγου. Το email το βλέπετε σύλλογος-isari@yahoo.gr και το site για να βλέπετε φωτογραφίες νέα είναι World Wide Web www.isari.gr. Σπουδαίο site. Έτσι, το 2025 είναι μια καλή χρονιά. Ας απογειωθούμε όλοι και ας δούμε ότι οι νέοι πρέπει να τιμήσουν τις επιτυχίες και τα επιτεύγματα των παλαιών και να συνεχίσουν την έντονη τοξιπορία του συλλόγου μας, προσαρμόζοντας τον σύλλογο στην εποχή μας. Το νέο καταστατικό επί Προεδρίας Δημήτρης Χιώρη είναι αυτό δεξιά. Υπάρχει στο site και μπορείτε να το διαβάσετε, να το μελετήσετε. Καλό Ιωβιλέο στα 2034. Εύχομαι να είμαστε όλοι καλά και να γιορτάσουμε και τον έναν αιώνα του Συλλόγου. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Αγαπητοί συμπατριώτες, πάρτε τις θέσεις σας, γιατί θα δείτε το δεύτερο μέρος, το καλύτερο. Εγώ θυμάμαι τώρα ο θείος μου. Και γιατρό και λάτρη του Συλλόγου και του χωριού, τον σπουδαίο Χάρη Κωνσταντίνου Ασημακόπουλου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το αξιότιμο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το αξιότιμο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου για την πρόσκληση για να παρουσιάσουμε μαζί με τον κύριο Ξιώρη αυτή την επαιτειακή παρουσίαση, εκδήλωση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που είστε εδώ σήμερα, αλλά πάνω απ' όλα ευχαριστώ το Ίσαρι για όλη αυτή την ιστορία που μας έχει προσφέρει, για όλα αυτά τα πρόσωπα, τα γεγονότα που καθόμαστε σήμερα εμείς και ασχολούμαστε και έχουμε υλικό και ασχολούμαστε. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Βλέπετε μια φωτογραφία με κάποια επιτεύγματα του Συλλόγου μας διαχρονικά. Θα μπορούσε κάλλιστα να μας πείτε, τα έχουμε δει, τα ξέρουμε, μας τα έχετε ξαναπεί, τι μας κουράζεται. Κάποιοι τα έκαναν όλα αυτά. Κάποιοι είχαν όραμα. Κάποιοι είχαν ιδέες και κάποιοι είχαν αγάπη για το κόσμο. Η κυρίαρχη έννοια η οποία κυριαρχούσε στο μυαλό τους ήταν ο αλτρουισμός. Ο αλτρουισμός είναι η αρχή και η ηθική ευαισθησία για την ευτυχία άλλων ανθρώπων, με αποτέλεσμα μια ποιότητα ζωής τόσο ηλική όσο και πνευματική. Το αντίθετο του αλτρουισμού είναι ο εγωισμός, που κατά καιρούς σε όλες τις κοινωνίες κυριαρχεί. Ενίοτε και εξαρτάται πάντα από τη διάθεση δημιουργικότητας όχι. Πρόσωπα και γεγονότα που στιγμάτισαν την ιστορία του Συλλόγου Ισαραίων. Πάρα πολλά γεγονότα, πάρα πολλοί κόσμοι ασχολήθηκε, πάρα πολλοί κόσμοι αγάπησε το χωριό, το σύλλογο προσέφερε από την τσέπη του, από τον χρόνο του. Και πάμε να δούμε κάποια σημαντικότερα γεγονότα. Τα είπε και ο κ. Γιώργος, έχουμε να συνεπικουρήσω εγώ το λεγόμενο. Ο Γρηγόρης ο Καραλής, σπουδαίος φαρμακοποιός Ισταβίου, εμπνεύστηκε, τα είπε, δεν θα πω πάλι τα λόγια που είπε στην πρώτη συνέλευση, το οποίο ήταν στο εστιατόριο Φίκος, στο συμπατριώτη μας του Ξηρόκοστα. Αυτή ήταν μια συνάντηση πριν την πρώτη Γενική Συνέλευση της 1ης Ιουνίου. Λοιπόν, εμπνεύστηκε το ΙΡΟ, όπως σας είπε ο κ. Γιώργος, εργάστηκε. Το ΙΡΟ, ναι, είναι έργο του Συλλόγου, είναι ιδιοκτησία του Συλλόγου. Ελάχιστο το ξέρουμε. Νομίζουμε ότι το έχει πάρει κάποιος Δήμος. Όχι. Εμείς πρέπει να το συντηρούμε, εμείς πρέπει να το καθαρίσουμε, εμείς πρέπει να το περιποιούμαστε. Εμπνεύστηκε λοιπόν το ΙΡΟ, τη μεταφορά του ΙΡΟ, εργάστηκε για τις πρώτες προσπάθειες σύνδεσης στο χωριό, διαμορφώθηκε το αλόνι για τις ενέργειές του, άπειρες εκδηλώσεις, χορούς, εκδρομές, αρθρογραφούς. Ήταν από τους πρώτους που αρθρογραφούσε στα νέα του Μεγαλόπολης. Υπήρξε για πολλά χρόνια, όπως είπε και ο κ. Σιώρης, ταμεία του Συλλόγου. Και μεγάλη μνήα από τον Δημήτρη τον Αίμνου στον Δημήτρη Κυριακόπουλο, γιατί σχεδόν το μισό βιβλίο το έχει γράψει μαζί με τον Καραλίδη. Σχεδόν το μισό βιβλίο, και μέσα σου πω και παραπάνω.
Η βοήθεια του Καραλίδη ήταν τεράστια στη συγγραφή του διαχρονικού βιβλίου του Κυριακόπουλου. Συμπληρώνοντας τις φωτογραφίες, σας βάζω και μια φωτογραφία από την τοποθέτηση του ηρώου στο Αλόνι. Συμπληρώνοντας τις φωτογραφίες του κ. Σιωρή, όπου βλέπετε τον Παπαγιάννη να κάνει τα αποκαλυπτήρια στο Αλόνι. Πρέπει να ήταν κάπου, μεταφέρθηκε κάπου το τέλος της δεκαετίας του 50. Κάπου εκεί πρέπει να ήταν. Δεν υπάρχει κάπου γραμμένο να το βρούμε πότε ήταν. Όχι. Το καινούριο. Στο καινούριο. Όχι. Εγώ είπα το πρώτο μου ποίημα στην τρίτη τάξη του Δημοτικού έξω από την Εκκλησία. Όχι, τη μεταφορά λέω ότι έγινε. Ναι. Εσύ είπες ότι... Τέλος του 50, ότι έγινε μεταφορά. Όχι. Γιατί εγώ τρίτη τάξη είπα το πρώτο μου ποίημα στο... Πότε ήταν το Πότε ήταν εγώ πήγα το 58 πήγα σχολείο. Άρα πρέπει να ήταν τέλος του 60. Ναι, κάπου εκεί. Ναι, το 60. Διατηρούσε επικοινωνία ο Γρηγόρης ο Καραλής, όπως σας είπα, σπουδαίος Ισαραίος, με πάρα πολλούς. Εδώ έχω μια επιστολή στο Ζαν Ξέρω. Έτσι, μια επιστολή σπουδαία, την οποία θα τη βρείτε και στην ιστοσελίδα μας. Ό,τι βλέπετε και από τον κύριο Σιώρη και από εμάς είναι στην ιστοσελίδα, τα οποία θα σας τα αναλύσω αργότερα. Το πρώτο προεδρείο που σας έδειξε, και εδώ με την αδερφή του και με τον ξάδερφό του, σε κάποια συνάθρηση του Συλλόγου. Οι επιστολές αυτές, που είναι και στα νέα της Μεγαλόπολης, είναι και στους site μας, θα τις βρείτε πάρα πολύ εύκολα. Έχουμε φροντίσει μαζί με τον Γιώργο του Ζορμπά να τις ψηφιοποιήσουμε και να τις κάνουμε λίγο vintage, ώστε να είναι προσιτές και να μας ταξιδεύουν στον χρόνο ενίο. Θόδωρος Παρασκευόπουλος. Στην ουσία αυτός είναι ο εμπνευστής. Ο Θόδωρος Παρασκευόπουλος δεν συμμετείχε τόσο πολύ στα διοικητικά συμβούλια. Ο Θόδωρος Παρασκευόπουλος έκανε τη λάτσα στο Σύλλογο. Τι έκανε, έκατσε και τους μάζεψε όλους. Τους συσπήρωσε. Έτρεξε, πήγε από εδώ, πήγε από εκεί και η έμπνευσή του μαζί με τον Καραλή έγινε πραγματικότητα. Και είπε ο Παρασκευόπουλος: ο Σύλλογος Καθαρός Πατριωτικών Σωματείων θα είσταται μακράν της πολιτικής, θα δέχεται τα διάφορα θέματα του, θα τα συζητεί και θα τα εξετάζει από καθαρά πατριωτικούς και αλληλεγγύης λόγους. Αν θα δείτε στο καταστατικό, η πρώτη λέξη του καταστατικού είναι η λέξη αλληλεγγύη. Το αίσθημα αλληλεγγύης προς τους Ισαραίους. Από εκεί ξεκινάει και το κάθε καταστατικό και ξεκινάει. Αυτός είναι ο ρόλος του Συλλόγου. Το οποίο είναι γραμμένο, κοιτάξτε πόσα χρόνια πριν. Και σκεπτόμενος. Ακολουθεί ένας εξαιρετικός Ισαραίος. Έγραψε το πρώτο καταστατικό του Συλλόγου Ισαραίων. Εμμανουήλ Βουζίγας. Για όσους δεν ξέρουν, το 1981 εκλέχθηκε πρίτανης του Πανεπιστημίου Αθηνών και είναι ο πρώτος παμψηφί πρίτανης του Πανεπιστημίου Αθηνών. Έγραψε το πρώτο καταστατικό, λάτρης του Ίσαρη. Μέσα από τη δουλειά του δούλευε για το Ίσαρη, στο Σύλλογο, από τους ιδρυτές του Συλλόγου, από τα πρώτα διοικητικά συμβούλια. Αθόρυβος, δημιουργικός και το μνημονεύουμε πάντα ως μια εξέχουσα προσωπικότητα του χωριού μας. Και όχι μόνο φυσικά έτσι. Ίσως ο πιο αλτρουιστής, ίσως ο πιο... Κύριε Βλάση. Εγώ σας λέω που δεν ενοχλώ, μίλα. Ίσως ο πιο αλτρουιστής, ίσως ο πιο δημιουργικός, ίσως ο πιο, τι να σας πω, πιο δημιουργικός Ισαραίος που υπήρξε ποτέ. Αριστοτέλης Κουτσουμάρης. Ο Αριστοτέλης Κουτσουμάρης τον ξέρει όλη η νομική σχολή. Γιατί εξυγνίασε το έγκλημα Αθανασόπουλου το 1931. Πάει με μένα Αθανασόπουλου. Αυτό το έγκλημα, αλλά και η αγάπη του για το Ίσαρη, η εξυγνίαση του εγκλήματος, για την οποία όλοι οι συνεργάτες τον διαβάλαν και τον διώξαν από την αστυνομία τότε, τον κατηγορήσαν με ψευδή. Ποιο δεν θα σώμα. Ο Κουτσουμάρης εξυγνίασε το έγκλημα Αθανασόπουλου το 1931 και βάσει κάποιων στοιχείων που έφερε στη δημοσιότητα ο Κουτσουμάρης, κατηγορήθηκε από τους συναδέλφους του και έφυγε από την αστυνομία τότε. Είχε κάνει μεταπτυχιακό το 29 με 31 στη Νέα Υόρκη κλιματολογίας του. Τότε. Το βιογραφικό του πάνω κάτω ξέρετε, διάφορες υπηρεσίες της αστυνομίας, 29-32. Το 32 παρατείται για λόγους ηθικής τάξης που δεν σας είπα. Μπαίνει στην Εθνική Τράπεζα, στην Τράπεζα της Ελλάδος, έχει το δικό του γραφείο. Στον Ερυθρό Σταυρό για πολλά χρόνια. Στα λαϊκά εκνοτήρια, στη διάφορα. Το γραφείο του Αριστοτέλη Κουτσουμάρη, του δικού μας τέλη, ήταν στην Πραξιτέλους κατεβαίνοντας και πολλές φορές τα διοικητικά συμβούλια γινόντουσαν εκεί. Θεωρείται πολύ γνωστός γιατί ταξίδεψε με επιτελείο πρακτόρων αστυνομικών στη Σόφια και συνέλαβε μια οικογένεια κακοποιών, τους Ρετζιάδες τότε,
και επίσης αυτά γράφτηκαν σε εφημερίδες και ανέδειξαν το κύρος αυτού του ανδρός. Το πραγματικό πάθος ήταν το Ίσαρη. Υπηρέτησε το Σύλλογο Σαρέων από τη θέση του Πρόεδρου για 12 χρόνια, από το 1952 στο 1964, ταξίδεψε στην Αμερική, μάζευε λεφτά, διοργάνωνε γιορτές, χορούς, παράδειγμα εργατικότητας, όπως προείπα, αυτοδημιουργίας καλλιτουργισμού. Το αρχείο του, το οποίο έχουμε προσπαθήσει να το προσεγγίσουμε πάρα πολύ δύσκολα, βρίσκεται στο ΜΙΕΤ, στο Μορφωτικό Ίδρυμα της Εθνικής Τράπεζας. Προσεγγίζεται πάρα πολύ δύσκολα και δεν δείτε. Ό,τι στοιχεία έχουμε αντλήσει από προσωπικές γνωριμίες και τα οποία. Αυτό είναι ένα άρθρο του, το οποίο αφορά το Ίσαρη. Το οποίο θα το δείτε στα άπαντα του Μανώλη Τερατοφυλλίδη, γνωστού μέγα διδασκάλου του έθνους. Λοιπόν, αυτή η μελέτη είναι ανέκδοτη. Υπάρχει μια μελέτη στον Δήμο Ιακώπουλο για τη μετανάστευση από το Ίσαρη, αλλά αυτή είναι μια ανέκδοτη μελέτη, η οποία είναι του 1965. Και δείχνει πραγματικά εδώ στο επίμετρο, όταν τη διαβάσετε, θα δείτε ότι στο επίμετρο δείχνει ότι η μετανάστευση δεν ωφέλησε το Ίσαρη, παρά μόνο το έδωσε. Δημιούργησε μεγαλύτερη ερημοποίηση στο τέλος. Ήταν πολύ μικρό το χρονικό διάστημα το οποίο ωφέλησε η μετανάστευση στην ουσία το Ίσαρη, αλλά από το 65, 67, 68 και μετά στην ουσία κατά το κουτσουμάρι το έφερε πάρα πολύ πίσω. Ίσως το σπουδαιότερο γεγονός στην ιστορία του Συλλόγου. Σας τα είπε και ο κ. Χιώρης, το 1977 ανοιγέρθηκε ο Ξενώνας, κληρονομιά δωρεά από τους κληρονόμους του Ανδρέα Σφυριγκλή. Εδώ θα πω κάτι και θα συμπληρώσω τον κύριο Γιώργο. Από το 1971-1972 μέχρι το 1976-1977 που ολοκληρώθηκε η ιδέα, ήταν μια πάρα πολύ έντονη περίοδος για το χωριό. Τσακωμοί, έρηδες, που θα γίνει ο Ξενώνας, που δεν θα γίνει ο Ξενώνας. Ο έμνηστος Ανδρέας Ρούπας, όταν ξεκινήσαμε να κάνουν τη σκέψη να γίνει αρχικά ο Ξενώνας στο παλαιό σχολείο, πήγε στην Αμερική ο ίδιος και έκατσε ένα μήνα εκεί για να μαζέψει λεφτά, για να γίνει αρχικώς αυτή η σκέψη. Στην οποία προφανώς τότε έρηδες, πάρα πολλοί κόσμος, πάρα πολλοί δωρητές. Δεν έγινε και έγινε αυτό που έγινε σήμερα. Μεγάλοι ευεργέτες, πάντα πρέπει να μνημονεύουμε τους ευεργέτες, πάντα πρέπει να τους. Γιατί χωρίς αυτούς δεν γίνεται τίποτα. Έτσι, τη Μαρμάρινη επίγραφη. Ξεκίνησε ο Ξενώνας το 1978. Δεν σας λέω για τη Μαρμάρινη επίγραφη, καθώς θα είστε ο καθηγητής μας. Ιστορικές φωτογραφίες από τα εγγένεια, από τη μακέτα, από τα εγγένεια. Ο κ. Ζωπάς βλέπει και το σπίτι του όταν φέρνει τη σπίτι του, ιστορική φωτογραφία. Έτσι. Πρόεδρος τότε ήταν ο Στέφανος ο Κότσιρας, ίσως από τους σπουδαιότερους εκπαιδευτικούς που γέννησε ο τόπος, που γέννησε το χωριό μας. Στο 1900 γεννημένος, φυσικομαθηματικός, διορίστηκε καθηγητής στην Κομοτηνή, στο Ίσαρη, υπηρέτησε στην Αμαλιάδα. Το απονεμήθηκε ο Χρυσόσταυρος του Γεωργίου, ηθικές ανταμοιβές γενικότερα για τη συνολική του σχολική δράση. Πρόεδρος στην ΟΛΜΕ, που είναι λίγο πιο πάνω εδώ, η ΟΛΜΕ στην Ερμούδη εδώ πάνω. Επίτιμος πρόεδρος της ΟΛΜΕ. Ο Ιερώνυμος είχε βγάλει αποφάσεις γι' αυτό. Διετέλεσε πρόεδρος του Συλλόγου από το 1975 στο 1981. Επί θητείας του ανηγέρθηκε ο Ξενώνας και ξεκίνησε να εορτάζεται ο Άγιος Νικόλαος στο Τσοκλήσι κάτω. Τότε ξεκίνησε, επί θητείας του κ. Κότσιρα ξεκίνησε να εορτάζεται, γιατί το ψάξαμε αρκετά για κάποιες λεπτομέρειες οι οποίες δεν τις γνωρίζαμε. Να συμπληρώσουμε λίγο ακόμα την ιστορία του χωριού σε κάποια πολύ μικρά μεν, αλλά σημαντικά γεγονότα τα οποία μπορούμε να τα καταγράψουμε και να ταξιδέψουμε και αυτά στον χρόνο. Ο Κότσιρας εδώ πέρα, σπουδαίος, άφησε και αυτό στο στήμα του στο σύλλογο μας. Ημερομηνία κομβική. Μια ιστορική εκδήλωση. Από την ημέρα αυτή, 23 Νοεμβρίου του 1981, αυτή η εκδήλωση την οποία θα σας την αναφέρω, από εκεί και πέρα ξεκινάει μια σειρά εκδηλώσεων στο χωριό μας, στην Αθήνα. Μέχρι το 1981 δεν γινόταν πάρα πολλά. Γινόταν πιο πολύ, όπως είδατε, στην Αμερική και κάποιες μικρομαζώσεις. Φιλολογικός Σύλλογος Παρνασσός στην Καρίτση, στην πλατεία Καρίτση. Ο Ανδρέας ο Μεντής τίμησε τον Εμμανουήλ Παπαδόπουλο. Σπουδαία εκδήλωση, πλήθος κόσμου. Βραβεύτηκε ο τότε πρίτανης, γιατί τότε ήταν που έγινε πρίτανης ο κ. Μπουζίκας. Το προσφώνησε ο Ανδρέας ο Μεντής. Ο δικηγόρος ο Παναγιώτης ο Τόγκας. Μίλησε ο Δημήτρης ο Κυριακόπουλος για την ιστορία και τα προβλήματα του Ίσαρη και της περιοχής μας γενικά. Σπουδαία βραδιά, κομβικό σημείο έμπνευσης για μεταγενέστερες εκδηλώσεις. Και όχι μόνο. Εδώ πάντα είχαμε τις τελευταίες 2 εβδομάδες με τον Γιώργο τον Μεδί, με τον Γιώργο τον Σιώρη και με τον Δημήτρη, τον κύριο Σιώρη, είχαμε
Ψάχαμε να βρούμε πότε τελικά αυτό το γραφείο αγοράστηκε. Υπάρχει μια δικογνωμία. Ιστορικά, βάσει τη προεδρίας του καθενός, φαίνεται ότι τότε πρόεδρος ήταν ο Σπύρος Ισιώρης. Φαίνεται, και όχι ο Ανδρέας Ζωγέννης. Και είναι το 1989. Επειδή ήταν εδώ λοιπόν χτισμένο όλο αυτό, θυμόσαστε εσείς, σταδιακά η μετεγκατάσταση στο Σύλλογο έγινε, η πλήρης εγκατάσταση έγινε το 1995. Σπουδαίο στοιχείο για την ιστορία του Συλλόγου. Έχουμε τη βάση μας, έχουμε την έδρα μας, δεν ξενιτευόμαστε δεξιά και αριστερά σε γραφεία, να υποχρεωνόμαστε. Πάρα πολύ σπουδαία παρακαταθήκη διαχρονική για το Σύλλογο μας. Ο Σπύρος Ισιώρης, μακροβιότερος πρόεδρος του Συλλόγου, το ξέρετε όλοι, καθιέρωσε το ετήσιο μνημόσυνο των απανταχών Σαρέων το 1987, καθιέρωσε μαζί με τον Παπαδεκτάριο, να το τονίσω αυτό, δεν το ξεχνάω. Καθιέρωσε το πανηγύρι του 15 Αυγούστου στην Κεντρική Πλατεία στην αρχή και στην αμπάρα στη συνέχεια, στι αρχέ τη δεκαετία του 80. Οργάνωσε αμέτρητες εκδηλώσεις, εκδρομές και καθιέρωσε την ετήσια συνέλευση στο Ίσαρι μετά το πανηγύρι, την άλλη μέρα από το πανηγύρι. Αυτό που αναγράφηκε στο κατάστημα. Πέθανε πρόεδρος του Συλλόγου Σαρέ τον Ιούνιο του 1987. Μια ακόμα έντονη περίοδος για το χωριό μας. Από τη διετία 98, Δημήτρης εδώ πέρα, υπάρχουν αρκετοί οι οποίοι θα μου φρεσκάβουν και εμένα τη γνώση και θα μου την ανανεώσουν. 98-2000, μια έντονη περίοδος για το χωριό μας, η υδροδότηση του χωριού μας. Πολλοί ανακατευθήκανε, σύλλογος, δήμος, νομαρχία τότε, κυρίως όμως οι ενέργειες άξιων Σαρέων, που είναι και εδώ μαζί μας σήμερα, ήταν αυτές που καθόρισαν την έκφραση αυτού του σπουδαίου έργου για το χωριό μας. Και ποιο είναι αυτό? Η υδροδότηση του χωριού, τις γεωτρήσεις στον Άγιο Νικόλαο, και από τότε έχουμε νερό 25 χρόνια τότε. Πρόεδρος του Συλλόγου τότε ο Θεόδωρος Ομπέης. Στις φωτογραφίες που σας έδειξε και ο κύριος Σιώρης, στη δεξιά φωτογραφία που δεν ήταν στο αρχείο του, η αείμνηστη Βούλα με τον Δημήτρη, με τον Θανάση και ποιος άλλος είναι? Ένα μικρό ιστορικό, το επόμενο περιουσιακό στοιχείο του Συλλόγου μας είναι το Λαογραφικό Μουσείο. Το 2000, ανακαίνιση του κάτω ορόφου, επί προεδρίας του κ. Σιώρη του Δημήτρη, ανακαίνιση του κάτω ορόφου, ίδρυση Λαογραφικού Μουσείου με δαπάνες του Συλλόγου, καθώς και ευεργετών Ισαραίων, δωρητών Ισαραίων. Το 2002 η εκένωση του ανορόφου, από τότε ήταν το αστυνομικό τμήμα ακόμα, και έπειτα από ανακαίνιση διαμόρφωση του χώρου που έγινε για πάρα πολλά χρόνια η έκθεση φωτογραφίας με δαπάνη επίσης του Συλλόγου. Το 4 ανακαίνιση του Ισογείου, το οποίο έγινε στέκει στην πορεία με χρηματοδότηση του Θεόδωρου του Σιώρη και του Δημήτρη. Τον Ιούλιο του 2021 το Λαογραφικό επανελειτουργεί ανακαινισμένο και με συντηρημένα τα ενθέματα μετά τις ενέργειες του Συλλόγου μας, την οικονομική βοήθεια και την προσωπική εργασία της Αντιπροέδρου του Σούλας της Λάμπρου, καθώς και με τη συνδρομή του επιμελητή ειδικού μουσιολόγου του κ. Πλάκα. Το Σεπτέμβριο του 2021 το μουσείο περνάει στην ιδιοκτησία του Συλλόγου. Με τις ενέργειες, με τη βοήθεια της αειμνήστης της Βούλας της Καλοπερνά, του Νίκου του Κερασιώτη, τότε ως πρόεδρου, και μου του Ηλίου. Το Σάββατο 11 του 2022 παρουσιάστηκε πλέον ο αναμορφωμένος, ανακαινισμένος χώρος του Λαογραφικού, που έχει ξεκινήσει σχεδόν 25 χρόνια και υπάρχει μια τάση συντήρησης, διατήρησης, και θέλουμε και από το τωρινό Διοικητικό Συμβούλιο και από τα μέλλοντα συμβούλια να επισημοποιηθεί πλέον αυτό το Λαογραφικό Μουσείο στο χωριό και να είναι επισκέψιμο επιμονή. Φωτογραφίες, καινούργιες, παλιές, το εσωτερικό από την πρόσφατη παρουσίαση πριν 2 χρόνια. Ένας ακόμα σταθμός στην ιστορία του Συλλόγου μας είναι η αναθεώρηση του καταστατικού επί προεδρίας Δημητρίου Σιώρη. Ποια ήταν στην ουσία η αναθεώρηση? Όλοι οι Ισαραίοι τότε ήταν ένα Αθήνης ο Σύλλογος. Ήταν μόνο για τους Αθηναίους. Εκτός, σχεδόν στην ουσία ήταν μόνο για τους Αθηναίους. Που καθότι ήταν και περισσότεροι εδώ πέρα. Από το 2007 όλοι οι Ισαραίοι στο Ίσαρι, οι Απανταχού, οι Αμερικάνοι, οπουδήποτε συμπεριλαμβάνονται μέσα υπό την αιγίδα, υπό τη σκέπη του Συλλόγου. Σημαντικό σταθμό, γιατί άλλαξε πάρα πολλά στην πορεία των εκλογικών διαδικασιών, των αναδείξεων των διοικητικών σπουδών και κατά συνέπεια. Μια τεράστια προσπάθεια. Η ιστοσελίδα του Συλλόγου Σαρέων. Ναι, για όσους δεν γνωρίζουν, με μια απίστευτη ακόμα και τώρα επισκεψιμότητα. Κανένας Σαραίος το 2025 δεν δικαιούται να μην ξέρει την ιστορία του. Κάποιοι ανθρώποι εδώ μέσα, και θέλω να εξυμνήσω εδώ τον Δημήτρη Τοπελή, τα δύσκολα εκείνα χρόνια το 2017, μας έδωσε χρήματα και φτιάξαμε την ιστοσελίδα. Ακολούθως, για μήνες ατελείωτους,
είναι πολύ μάρτυρες εδώ πέρα. Μεγάλη, τεράστια συγγραφική δραστηριότητα, προσπάθεια συγκρότησης αρχείων, στοιχείων, φωτογραφιών. Συνεχώς εμπλουτίζεται. Ποιος άλλος σύλλογος έχει νέα κάθε μήνα διαδικτυακά? Θέλω να πω κάθε μήνα διαδικτυακά μπορούν να σταλούν στο mail, νέα του συλλόγου κάθε μήνα εδώ και 8 χρόνια. Ενημερώνονται παντού, τα βλέπουν στο Facebook, στα social media παντού. Επανέρχομαι και λέγω ότι ουδής Ισαραίος δεν δικαιούται να μην ξέρει την ιστορία του. Όλη η ιστορία του χωριού είναι γραμμένη στο site. Τώρα μπορεί κάποιοι να έχουν κάποια αρχεία παραπάνω, αυτά τα κρατάμε για εμάς και αν θέλουμε τα εμπλουτίζουμε στην ιστοσελίδα μας. Ένα ταξίδι στον χρόνο. Άπειρες εκδηλώσεις. Συνεχείς εκδηλώσεις. Ατελείωτες. Από πού να ξεκινήσει? Βραβεύσεις. Βραβεύσεις ατελείωτες. Πάρα πολλές. Όλοι οι μεγάλοι ευεργέτες, όλα τα σημαίνοντα πρόσωπα του χωριού μας έχουν βραβευτεί από το σύλλογο μας και έχουν τιμηθεί από το σύλλογο μας. Εκθέσεις. Στο χωριό, εδώ στο γραφείο μας. Παρουσιάσεις. Όποιοι Ισαραίοι έχουν συγγραφικό έργο σχεδόν έχουν παρουσιάσει εδώ πέρα το έργο τους. Από εκείνη η εκδήλωση με τον Γιώργο Τομεντή, όπου ο σύλλογος έκανε την πρώτη του συγγραφική έκδοση. Πάρα πολλά στοιχεία του χωριού μέσα στο βιβλίο του Γιώργου Τομεντή. Διαχρονικό εφόδιο στην ιστορία του χωριού μας. Παιδικές γιορτές. Παιδικές γιορτές, τι να σας πω, δεν ξέρω πια έχουμε χάσει τον αριθμό στο Ισαραίοι. Μία ιδιαίτερη μία στις κυρίες του συλλόγου και επίσης ένα ταξίδι στον χρόνο. Η Λούλα. Η Λούλα 19 χρόνια στο Σύλλογο Ισαραίων. Αυθόρυτη, δημιουργική, διοργάνωνε τα πάντα. Από πάνω σε κάθε τι ήθελε να ξέρει τα πάντα. Συγκεντρωτική γυναίκα, οργανωτική γυναίκα, ήθελε να ξέρει πάντα. Ζάλιζε τον κύριο Σιώρη εδώ πέρα, τον έτρεχε, τον έκανε. Λοιπόν, διαχρονική φυσιογνωμία στην ιστορία του συλλόγου μας. 19 χρόνια υπηρέτησε το Σύλλογο. Σε όλες τις εκφάσεις του. Καλές, κακές, δύσκολες, σε όλες τις εκφάσεις. Η Βούλα. Οι διαχρονικές θερμοφύλες του Ίσακη. Οι διαχρονικές θερμοφύλες. Η Βούλα, από την αναθεώρηση του καταστατικού και μετά, στην ουσία. Με όλες τις παρεξενιέσεις. Δεν έχει σημασία. Και τιμούμε διαχρονικά θερμοφύλες. Το κρατάω. Αυτό ήταν η κλασική της κουβέντα. Αγαπούσε πάρα πολύ το χωριό. Πάρα πολλά χρόνια στο Σύλλογο σε διάφορα πόστα. Πρόεδρος της κοινότητας. Σε συνέργεια με το εκκλησιαστικό, με τα εκάστοτε εκκλησιαστικά συμβούλια, έφτιαξαν και το εκκλησιαστικό μουσείο στο χωριό. Σπουδαία προσφορά της και στην εκκλησία του χωριού μας. Την τιμούμε και σήμερα εδώ. Η Αθανασία. 10 χρόνια κανείς δεν ήξερε ότι η Αθανασία είναι η Κυριαζή, η οποία έφυγε το 2019 από το Σύλλογο. Ήταν 10 χρόνια στο Σύλλογο της Ισαραίων. Από μικρούλα. Κανείς δεν το ξέρει. 10 χρόνια από το πόστο του Γενικού Γραμματέα και του Ταμεία προσέφερε και αυτή το έργο. Η πίτσα. Πινελόπη Ρούπα. Αίμιση την Πινελόπη. Η Πινελόπη 15 χρόνια, κάπου γύρω στα 15 χρόνια από την ξέρω. Υπηρέτησε από τα πόστα του Ταμεία, του Γενικού Γραμματέα, αν δεν απατώμε, και όχι μόνο μέσα από το Σύλλογο, αλλά και με προσωπικές της δωρεές. Με ενέργειες της, να ξέρετε ότι έχει αλλάξει και η αρμοσκεπή στον Αγιο Νικόλα, έτσι. Όσοι δεν το ξέρουν, έτσι. Όσοι δεν το ξέρουν. Και η αρμοσκεπή στον Αγιο Νικόλα έχει αλλάξει από με δωρεά της πίτσας. Η οποία ήταν στο Σύλλογο και δεν ήθελε να χρησιμοποιήσει χρήματα του Συλλόγου και τα δώρισε. Τεράστια φυσιογνωμία. Ουδής μπορεί να το φυσιογνωμήσει. Κάποιες προσωπικές σκέψεις από εδώ και πέρα, τι πρέπει να γίνει. Όχι στα επόμενα 100 χρόνια, για να φτάσουμε στα 100 χρόνια του Συλλόγου. Το πρώτο που πρέπει να γίνει είναι να συντηρήσουμε τα κεκτημένα. Τα κεκτημένα, το γραφείο μας, το ξενώνα μας, το μουσείο μας, το site μας. Πώς θα γίνει αυτό? Με μια συσπήρωση, με πολλές γιορτές, με εξωστρέφεια. Αυτό πρέπει να το δουν οι επόμενοι. Πρέπει να το δουν αυτοί που έρχονται, αυτοί που είναι και αυτοί που έρχονται στο Σύλλογο. Συνεχείς εκδηλώσεις. Αποδείχθηκε τα προηγούμενα χρόνια ότι πολλές εκδηλώσεις είχαν αποτελέσμα τη συσπήρωση του χωριού. Μια εκδήλωση στα 2 χρόνια δεν έφερε τίποτα. Μια εκδήλωση στα 5 χρόνια δεν έφερε τίποτα. Συνεχώς, θυμάται ο κύριος Ζορμπάς, μέσα σε 1 μήνα είχαμε κάνει εδώ πέρα 4 προτιμήθειες. 5 γιορτές. Αυτό τι έγινε? Έφερνε κόσμο. Ο ένας ήθελε να ακούσει το Παπανεκτάρι, ο άλλος ήθελε να ακούσει εμένα, ο άλλος ήθελε να ακούσει τον Ζορμπά, ο άλλος ήθελε να δει μια έκθεση. Η συνεχής
ροή, κινητικότητα σε ένα σύλλογο που δίνει και ζωή. Και περισσότερα μέλη, έτσι. Περισσότερες εκδηλώσεις στο χωριό. Θέλω να σταθώ σε αυτό. Περισσότερες εκδηλώσεις. Δεν μπορεί να χρειάζεται και λίγο φαντασία. Δύο προτάσεις προσωπικές, τις οποίες πιστεύω θα σας βρω σύμφωνος. Για αυτή τη χρονιά που τρέχει. Παρόμοια εκδήλωση πρέπει να γίνει και στο ΙΣΑ. Όπου εκεί πρέπει να ακουστούν πιο πολύ, φέτος, για φέτος μιλάω, πρέπει να ακουστούν πιο πολύ τα έργα που έχει κάνει ο Σύλλογος για το χωριό, αλλά και οι ευεργέτες. Οι ευεργέτες και τα έργα που έχουν γίνει πρέπει να ακουστούν σε μια ανάλογη εκδήλωση στο χωριό. Το πότε το βρίσκουν, τον τρόπο το βρίσκουν. Άλλωστε, έχουμε όλες τις προϋποθέσεις και εκδηλώσεις να κάνουμε, και συνέδρια να κάνουμε, και μερίδες να κάνουμε. Έχουμε τα πάντα. Φέτος, την 1η Αυγούστου του 2025, κλείνουν 200 χρόνια από την ιστορική μάχη στο ΙΣΑ. Είναι πολύ σημαντικό να οργανωθεί αυτή τη χρονιά μια επαιτειακή εκδήλωση, όχι απαραίτητα τον Αύγουστο, εκείνο το χρονικό διάστημα να γίνει μια ωραία, ένα χορευτικό, ένα θεατρικό, με γνώμονα και αφορμή την ιστορική μάχη του ΙΣΑ. Επαναλαμβάνω, 1η Αυγούστου 1825 έχει γίνει η μάχη στο Ισάρι. Και υπάρχει απαραίτητο υλικό γι' αυτό, έτσι. Θα μου επιτρέψετε. Αγαπητοί Ισαραίοι, το Ισάρι ζει και θα ζήσει. Ακόμα τις Κυριακές, τις γιορτές και στους εσπερινούς, ακούγεται και χτυπά γλυκά όπως τότε. Η καμπάνα της εκκλησιάς και οι γριές μανάδες μας ανάβουν το καντήλι και προσεύχονται για τα παιδιά τους. Εκεί στο κημητήρι, αγαπητοί χωριανοί, βρίσκονται και τα κόκαλα των παιδιών μας. Εκεί είναι. Μα και τι δεν είναι. Αγαπημένοι χωριανοί, όπου και να είσαστε, ό,τι και να γίνετε στον κόσμο, όσες θέσεις μικρές ή μεγάλες πήρατε, όσα λεφτά και να αποκτήσετε, μη λησμονάτε το χωριό σας. Το περίφημο χωριό μας το Ίσαρι, που πάντα στέκει εκεί περήφανο και ατελεί στο Μοριά. Αυτό μας έδωσε πολλά πράγματα. Από εμάς δεν θέλει τίποτα. Ζητάει μόνο την αγάπη μας. Τι θα κάνουμε, θα την αρνηθούμε? Τα αδέρφη Βασίλειος Γιώργος. Και είναι μια φωτογραφία του στο τηλεφωνείο του Ίσαρι. Το μέλλον του συλλόγου γενικότερα. Και είναι ένα θέμα προσκέψης. Το Ίσαρι μπορεί. Έχει ιστορία, έχει τα πάντα. Ο σύλλογος μπορεί. Έχει καλό ταμείο, έχει γραφεία, έχει ιστοσελίδες, έχει εισοδήματα, έχει τα πάντα. Το ερώτημα το διαχρονικό είναι αν οι Ισαραίοι μπορούν. Και αυτό είναι ένα θέμα προσκέψη, το οποίο θα ήθελα να μεταφερθεί γενικότερα. Εγώ απορώ. Αναρωτιέμαι για το τελευταίο γύρο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια.